έχασα. Γεια σου παιδιά, και σήμερα παίζουμε Minecraft, αλλά δεν έχω ιδέα για βίντεο, γι' αυτό είπα να σας δείξω ένα room tour. Αλλά βαριέμαι. Μου ήρθε ιδέα. Θα κάνω βίντεο. Άνοιξα βιβλιοθήκη στο Minecraft. Όχι. Άνοιξα Gamer Shop στο Minecraft. Δεν ξέρω τι να κάνω. Ας παίξω λίγο. Άντε να βάλω άλλο παιχνίδι. Ναι. Ανακοίνωση. Καταζητείτε. Αμάν, δεν έχω τι να κάνω. Παιδιά, μου ήρθε ιδέα. Θα φτιάξω ένα μαγαζί. Ναι, πολύ ωραία ιδέα. Πολύ ωραία. Αλλά τι μαγαζί? Τέμου. Άνοιξα Τέμου στο Minecraft. Τι πιο ωραία ιδέα. Λοιπόν, πρέπει να πάω κάτω γρήγορα. Έλα. Πού τα είχα αφήσει? Όχι. Μάζευα λεφτά για μια κρίσιμη στιγμή. Έλα. Ναι. Τέλεια. Λοιπόν παιδιά, εγώ πάω στην απέναντι πόλη να κάνω κάποιες οικονομίες για να πάρω ένα οικόπεδο που μπορώ να αγοράσω Τέμου. Πάω! Παιδιά, σήμερα είναι η μέρα. Χτες πήγα και εντάξει, μου έδωσε κάποια λεφτά ο εργοδότης που έπρεπε να πάω, και δεν μου είπε σε ποιο ακριβώς σημείο, αλλά μου είπε ότι θα είναι πίσω από τα McDonald's. Γι' αυτό πρέπει να τρέξω γρήγορα. Παιδιά, κάντε με εγγραφή και ένα like άμα θέλετε και άλλα τέτοια βίντεο. Για να δω. Έτοιμο είναι. Οκ. Τι, τόσο λίγος είναι αυτός ο χώρος. Αμάν, καλά, θα κάνω δεύτερο ορθό. Για να δω. Τι μου έβαλε μέσα? Ωραία, έβαλε ένα φτιάρι, ένα πίκαξ. Μα γιατί σχόλια και για τον δεύτερο όροφο. Λοιπόν, αυτά θα τα αφήσω στο παρόν. Και αυτά, όπα. Οκ. Οκ, ωραίο νομίζω θα βγει. Τελειώνω. Σε κάτι. Επιτέλους. Τώρα βάλω τα πράγματα.
τη νυχτώνει. Βέβαια αυτό θα τα βγάλω όταν τελειώσει. Ενώ όταν τελειώσει το build. Έτσι, όπα. Ωραία. Έτσι. Έτσι. Και τελείωσε το πάτωμα. Τώρα θα βάλω... Όχι, λάθος το έκανα. Όταν τελειώσω τους τοίχους, παιδιά, θα σας δείξω. Έλα. Λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Αλλά δεν μου έφταναν τα blocks για να γράψω τέμου. Ανιστά, είχα κι άλλο ένα. Παιδιά, αυτά είναι τα emeralds που είχα για την πληρωμή που λεγόταν. Και θα γράψω εδώ ένα τέμου. Όχι. Έλα. Όχι, παιδιά, δεν κάνω τι κάνω. Μου ήρθε ιδέα. Εδώ πέρα. Έτσι. Θα γράψω ένα τάφο. Ένα τάφο όπως τέμου. Αυτό με πόνεσε. Το θέμα είναι δεν μου έβαλε υλικά για να το γεμίσω μέσα. Αλλά το καλό το παλικάρι ξέρει κι άλλο μονοπάτι. Και εδώ πέρα θα είναι που θα κάθονται. Και λοιπόν, πάω να πάρω κάποια πράγματα στην απέναντι την πόλη και πάμε να τα γεμίσουμε. Πάμε! Τώρα προς τα πού είναι η απέναντι πόλη, δεν θυμάμαι. Λοιπόν, παιδιά, ήρθα επιτέλους στην απέναντι πόλη και πήρα κάποια πράγματα. Οπα. Εδώ πέρα θα είναι το chest. Και έτσι. Οπα. Λοιπόν, έτσι, έτσι και έτσι. Εδώ μέσα θα έχει τα πράγματα. Εδώ πέρα θα έχει κάποια κομματάκια. Ας το παίζουμε εδώ προς το παρόν.
Και εδώ πέρα θα είναι τα πράγματα. Λοιπόν, παιδιά, στο γυμίσω την επόμενη φορά. Και αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε μια εγγραφή και ένα like. Και τα λέμε!